ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Σε ορισμένες περιπτώσεις είναι απαραίτητη η γονική συνένεση. 4 διαγωνιζόμενοι, 4 ταλέντα χωρίς προηγούμενο, κοντράρονται μεταξύ τους με τίτλο «Την ανακήρυξη του καλύτερου φωνητικά και παρουσιαστικά». Κριτές και ψηφοφόροι είστε εσείς. Καλείστε λοιπόν να παρακολουθήσετε τους διαγωνιζόμενους σε αυτό το mini show 2 επεισοδίων και μετά την ολοκλήρωση, και ανάλογα από πού μας βλέπετε, Facebook ή YouTube, να μας γράψετε από κάτω ποιο ταλέντο είναι κατά τη γνώμη σας το καλύτερο. Ο νικητής θα κερδίσει το σεβασμό όλων, καθώς και ένα indie single με τραγούδια της δικής του επιλογής από την εταιρεία Productions, και το κοινό που το ψήφισε θα κερδίσει μια live συναυλία από τον ανερχόμενο Αστέρι. Παρακαλείτε το κοινό να είναι εξαιρετικά επιφυλακτικό, κρατώντας το volume της συσκευής από την οποία μας παρακολουθεί στο low, καθώς υπήρξαν στο παρελθόν διαμαρτυρίες για σπασμένες οθόνες κτλ. Επιτρέπονται τυχόν σπρωξιές, μπουνιές, κλωτσιές, καθώς και οποιασδήποτε μορφής ενοχλήσεις από πλευράς των αντιπάλων. Χωρίς πολλά λοιπόν, αρχίζει το The Noise. Καλή επιτυχία! Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Βρισκόμαστε σήμερα σε ένα τηλεοπτικό κανάλι και... Οπα! Τι είναι αυτή μωρέ! Σήμερα θα δούμε μεγάλες κόντρες, θα κάνουμε μεγάλες μάχες, επικές. Μιλάμε σώμα με σώμα και μάλι με μάλι. Λοιπόν, σήμερα ξεκινούμε με το πρώτο διαγωνιζόμενο. μάτε με να μιλήσω. Τι θες μοργαριά? Ναι, το μωρό το καλό. Παρακαλώ, το μικρόφωνο σε εσάς. Τα κλείσεν, πήγασεν. Σήμερα Να σε φτιάξω, να σε φτιάξω. φτιάξε με. Σήμερα θα δούμε ένα διαγωνισμό που δεν υπάρχει προηγούμενο σαν αυτό. Θα δείτε 4 διαγωνιζόμενους, 2 κοπέλες, 2 άντρες. Θα χορέψουμε, θα τραγουδήσουμε, θα τα σπάσουμε. Το θέμα μας σήμερα είναι καραόκε τουρνουά. Τουρνουά, ναι. Κάτι τέτοιο. Παρακαλώ, το αγαπητό κοινό, θέλω να ξέρει ότι σήμερα προσπαθήσαμε να κάνουμε το voice, αυτό που είναι η Βαμβή και ο Σαρέντο και ο Ρέμος και τέτοια. Εμείς δεν έχουμε τώρα το voice, έχουμε το The Noise, η μεγαλύτερη φωνή του ελληνικού ψωρογράμμου, με συγχωρείτε, εξαγράμμου, 6, όχι 7, ναι, αυτά. Και πάμε να υποδεχτούμε το νέο μας διαγωνιζόμενο που είναι... Το λοιπόν, ησυχία. Τα κρατήρια. Κυρίες και κύριοι, γυρίσαμε από τις διαφημίσεις και πάμε να υποδεχτούμε την Δεσποινίδα Ταράσοβα, η οποία θα τραγουδήσει το J-Hot, το Pussycat Dolls. Παρακαλώ! Κυρία Ταράσοβα, τι έχετε να πείτε για το τηλεπαιχνίδι? Θα προσπαθήσω να κάνω το καλύτερο μου, όμως σίγουρα θα κερδίσω τους κριτές με το κορμί μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είσαι μια πολύ ωραία γκομενάκια, ομολογώ. Ταράσοβα! Τρελάθηκε το κοινό μας, για όνομα. Ησυχία παρακαλώ, ησυχία. Ο λόγος σε σένα Ταράσοβα μου, το μουσι του κομμένων, εντάξει. Το λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με το τραγούδι σου, να σε απολαύσουμε και φαντάζομαι πως θα έχεις μια φωνή φωνάρα και πως θα ξεσχιστείτε μαλλί με μαλλί. Παρακαλώ. Παστίβα. Άντε αυτό αγόρι. Quieto! Shivers when you touch the way, I'll make you get along. I got the fever, honey by the fire.
Με σκλαβώνεις, Ταράσο! Io canché mi canto. Io sono bene, il foglio, mi Ah, si passa. Oh! Perché domani le poi. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Ταράσοβα. Ήσασταν υπερβολικά. Πώς να το πω, δεν έχω λόγια να πω τι ήσασταν. Ωραία. Μπορείτε να αποχωρήσετε. Από εδώ είναι ο δρόμος στην Κάνα Σκαγιά. Ψηφίστε με! Ναι, ψοφίστε τι. Και έχει σειρά η δεύτερη διαγωνιζόμενη. Είναι η κυρία Γκάμπριέλα, η οποία θα μας τραγουδήσει το Sweet Dreams των Everything. Έχω να δηλώσω ότι τη δεσποινή Ταράσοβα είναι την τζακέτσα. Μεγάλες μάχες, μεγάλες δηλώσεις. Νομίζετε! Παρακαλώ. Μάλιασε! Θα δώσω μάχη με μάχη πίσω. Παρακαλώ, τα Όποτε σπίτια θες σας. μπορεί. Ξέρετε κύριε. Λοιπόν, παρακαλώ, πάρτε θέση. Πάρτε θέση και ξεκινάμε το τραγούδι. Πού Ορίστε. το κολόφωνο. Το κολόφωνο δεν κρατάω. Παρακαλώ, απολαύστε την. Gabriel Milito! Gabriel Milito! Gabriel Milito! Όλοι μαζί! Gabriel Milito! Μικρόφωνο γραΐτο! The dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel the world, never seven seas. Everybody looking for something more to use you. Some of them more to use value. Some of them more to abuse you. Some of them want to be abused. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody looking for something. Εντάξει, καλή. Όχι, περίμενε. Όχι, περίμενε. Δεν τελείωσε ακόμα. Κάτω τα λόγια αφού δεν το έχει. Έλα τώρα, Ταράσοβα! Δεν το έχει ψηφίσει. Ευχαριστώ που χωρώ. Sorry, το κολόφωνο πήγα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Δεν ρίχνεις.